Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θέλω να μιλήσουμε για κάτι το οποίο νομίζω πως μας έχει ή τουλάχιστον είχε μπερδέψει όλους. Και ξέρω τι σκέφτεστε. Αναρωτιέστε γιατί η Σανσιβιέρια άλλαξε όνομα, γιατί συγκεκριμένα έγινε Δράκαινα και πώς συνδέονται όλα αυτά μεταξύ τους. Πάμε λοιπόν να δούμε. Γενικά να ξέρετε, αυτό συμβαίνει στο βασίλειο των φυτών. Πολλές φορές κάποια είδη χάνονται, κάποια είδη αλλάζουν, κάποια γέννη συγχωνεύονται ή μετακινούνται και η επιστήμη η οποία ασχολείται με αυτό ονομάζεται συστηματική βοτανική. Η επιστήμη αυτή καθιερώθηκε βασικά από την αρχαία Ελλάδα και πρώτος ασχολήθηκε ο Αριστοτέλης, ο οποίος αναγνώρισε διάφορα είδη φυτών. Στη συνέχεια έχουμε τον Διοσκορίδη, από τον οποίο πήρε και το όνομά της η Διοσκορέα ελεφαντίπες, ο οποίος ασχολήθηκε επίσης πάρα πολύ με τα φυτά. Ανά καιρούς λοιπόν έχουμε και άλλους ανθρώπους σε άλλες χώρες οι οποίοι ασχολήθηκαν με αυτό. Φτάνουμε στον Μεσαίωνα. Στο Μεσαίωνα επίσης πάρα πολλοί κόσμος ασχολήθηκε με τα φυτά και με το πώς συσχετίζονται μεταξύ τους. Μέχρι που αργότερα φτάνουμε στον Λινναίο, που πρακτικά όλοι όσοι έχουμε διαβάσει έστω και λίγο βιολογία γνωρίζουμε τον Λινναίο, ο οποίος πρακτικά καθιέρωσε πάρα πολλά και στην βοτανική όπως και στην ζωολογία. Και αργότερα να σας πω ότι από το 1700 και μετά περίπου, κάθε λίγα χρόνια όλο αυτό το σύστημα εμπλουτίζεται και μπαίνουν και καινούργια ονόματα ή αλλάζει ανάλογα τη χώρα και ανάλογα την πρόσβαση που έχει ο κάθε φυσιοδίφης ή κάθε επιστήμονας στα φυτά. Τώρα να σας πω επίσης ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε φτάσει σε πιο συγκεκριμένα συστήματα. Εγώ και φαντάζομαι και οι γεωπόνοι πριν από μένα κάπως και μετά από εμένα μάθαμε συστηματική βοτανική με το σύστημα Cronquist του 81 και το Thorne του 92. Και σας τα λέω αυτά διότι αυτά είχε το βιβλίο της σχολής. Αυτά τα δύο συστήματα μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους, έχουν ελάχιστες διαφορές και αυτά χρησιμοποιούσαμε μέχρι πριν από κάποια χρόνια. Πλέον το σύστημα έχει αλλάξει και χρησιμοποιούμε το APG 1, 2, 3, 4. Αλλά να σας πω την αλήθεια, εγώ δεν τρελαίνομαι με το συγκεκριμένο σύστημα. Μάλλον προφανώς είναι η δύναμη της συνήθειας και ότι είχα μάθει με τα προηγούμενα. Παρ' όλα αυτά θα σας δείξω τώρα εδώ πέρα, για παράδειγμα, τη φράουλα. Από εδώ έχουμε στα αγγλικά, το οποίο είναι στο APG, και από εδώ έχουμε στα ελληνικά, το οποίο είναι με το σύστημα Cronquist. Όπως βλέπετε δεν αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα, αλλά αλλάζουν περισσότερο τα πιο πάνω σημεία και στο σύστημα APG έχουμε το clade, που είναι πρακτικά κλάδος. Αλλά δεν τρελαίνομαι για αυτές τις αλλαγές. Βέβαια, τα κάτω-κάτω, όπως είναι η οικογένεια, το γένος, το είδος κτλ. Παραμένουν το ίδιο. Επίσης εδώ μπορούμε να δούμε και την μιλιά. Το ίδιο πάλι όπως και με τη φράουλα. Στα αγγλικά είναι με το σύστημα APG, ενώ στα ελληνικά είναι με το Cronquist. Να μην σας κουράσω όμως περισσότερο με τα συστήματα, μιας και είναι κάτι που κι εγώ δεν έχω εμβαθύνει πάρα πολύ. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με το γένος Δράκαινα. Το γένος Δράκαινα, σύμφωνα με το σύστημα Cronquist, ανήκει στην οικογένεια Agavaceae, δηλαδή στην οικογένεια της αγάβης. Όμως πλέον έχει μεταφερθεί στην τάξη Asparagales, οικογένεια Asparagaceae και υποοικογένεια Nolinoideae. Όπως λοιπόν καταλαβαίνουμε, η λέξη Δράκαινα σημαίνει θηλυκός δράκος και είναι μία λέξη που έχει δοθεί στο γένος από πάρα πολύ παλιά και θέλω αυτό να το κρατήσουμε. Τώρα, το γένος Sansevieria έχει ονομαστεί έτσι κάπου εκεί γύρω στον 18ο αιώνα. Κάπου εκεί το 1700 κάτι, όταν έφτασε αυτό το φυτό από την Αφρική στην Ιταλία, οι Ιταλοί το ονόμασαν Sansevieria. Τώρα θα είναι ένα τεράστιο ψέμα άμα σας πω ότι έχω καταλάβει ποιος το ονόμασε, γιατί, από ποιον, για ποιον και από ποιον
Είναι ένα μυστήριο, δεν μπορώ να καταλάβω, αλλά ξέρουμε ότι σίγουρα έχει ονομαστεί από την Ιταλία, στην Ιταλία μάλλον, κάπου το 1700. Μικρή παρένθεση εδώ πέρα, υπάρχει ένα ακόμα γένος, το γένος Πλεομέλε, το οποίο ονομάστηκε έτσι, αν δεν κάνω λάθος, το 50 ή το 60, πριν δηλαδή από κάποια χρόνια. Κρατήστε το κι αυτό. Πού θέλω λοιπόν να καταλήξω? Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πάρα πολλές αναλύσεις DNA στα φυτά, έτσι ώστε να μπορέσουμε να διαπιστώσουμε ακριβώς πώς συγγενεύουν μεταξύ τους. Μετά λοιπόν από αυτές τις αναλύσεις διαπιστώσαμε ότι το γένος Δράκαινα, το γένος Sansevieria και το γένος Πλεομέλε πρακτικά είναι το ίδιο πράγμα. Έτσι λοιπόν, επειδή το γένος Δράκαινα ως όνομα έχει δοθεί πολύ παλαιότερα από τα άλλα δύο, είναι αυτό το οποίο μένει και απορροφά το γένος Sansevieria και το γένος Πλεομέλε. Έτσι πλέον, ας πούμε, έχουμε ότι η Sansevieria trifasciata ονομάζεται Δρακάενα trifasciata και έχουμε επίσης και το ότι η Sansevieria, ας πούμε, Engelbergi ονομάζεται πλέον Δρακάενα Χανικτόνη. Στο ίντερνετ μπορείτε να δείτε αυτή την αντιστοίχηση, υπάρχουν διάφορα site που έχουν το πώς λεγόταν ως Sansevieria και πώς λέγεται πλέον ως Δράκαινα. Τώρα θα μου πείτε, ωραία, αφού έχει γίνει αυτή η αλλαγή, γιατί εμείς συνεχίζουμε και τις λέμε Sansevierias και γιατί ακόμα και στα μαγαζιά πουλιούνται ως Sansevierias? Ξέρετε, είναι αυτό που λέμε η δύναμη της συνήθειας. Είναι λίγο δύσκολο να πείσεις πλέον όλο τον πλανήτη ότι αυτό είναι ίδιο με αυτό. Ότι έχουν τόσο πολύ έντονη συγγένεια ώστε να ανήκουν πλέον στο ίδιο γένος. Οπότε φαντάζομαι ότι και για λόγους marketing μένει το ίδιο, διότι έτσι την έχουμε γνωρίσει και έτσι ο κόσμος μπορεί να ξεχωρίσει την εικόνα της Sansevieria από την εικόνα της Δράκαινας. Για να σας το πω πιο σωστά, πλέον όλα είναι δράκαινες, αλλά χωρίζονται σε δενδρώδη και ριζωματώδη. Δηλαδή το πώς είναι η εμφάνισή τους. Χωρίζονται σε αυτές τις δύο μεγάλες κατηγορίες και απλά έτσι θα συνεχίσουμε από εδώ και πέρα. Αλλά δεν θα σας πω ψέματα, και εμένα με δυσκολεύει πάρα πολύ και εγώ το έχω αυτό πολύ στο μυαλό μου ως Sansevieria. Και αν έχετε παρατηρήσει και σε προηγούμενα βίντεο, σας λέω τη φράση πρώην Sansevieria. Γιατί μου είναι πολύ δύσκολο να το πω αυτό Δράκαινα, γιατί όντως έχουν διαφορά στα μάτια μου. Αλλά πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να το διορθώνουμε και ίσως να είναι πιο εύκολο αν τοποθετούμε και το είδος πίσω. Δηλαδή, Δράκαινα trifasciata. Έρχεται πιο εύκολο στο κεφάλι μας ότι μιλάμε για την πρώην Sansevieria trifasciata. Αυτά λοιπόν για την αλλαγή του ονόματος και την μεταφορά των ειδών και των γενών. Δεν έχω πάρα πολλά άλλα πράγματα να σας πω. Το μόνο που θέλω να ξέρετε είναι ότι εγώ λατρεύω αυτά τα φυτά και τις πρώην Sansevierias αλλά και τις από πάντα δράκαινες. Τα θεωρώ πάρα πολύ όμορφα και θεωρώ ότι είναι όντως έτσι, πολύ μεγάλο κομμάτι της συλλογής. Αυτά λοιπόν από μένα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!